Αγαπημένα μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Αυτοάνωσα νοσήματα. Τι είναι και γιατί αφορούν όλους μας, ακόμα και αν δεν είμαστε άτομα που έχουμε αυτοάνωσο νόσημα? Ο Μάρτιος συγκεκριμένα είναι ένας μήνας ξεχωριστός για την ευαισθητοποίηση και ενημέρωση για τα αυτοάνωσα νοσήματα και τις χρόνιες ασθένειες. Αυτό λοιπόν θα δούμε σε αυτό το βίντεο Χασιμοτάκι. Μην ξεχάσεις αρχικά να κάνεις οπωσδήποτε εγγραφή στο κανάλι μου. Να πατήσεις like βεβαίως στο βίντεο αν σου αρέσει και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Συγκεκριμένα αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κοινοποιήσεις όπου μπορείς. Σε άτομα είτε που έχουν αυτοάνωσο νόσημα, είτε που έχουν άτομα γνωστούς που έχουν αυτοάνωσο νόσημα, γενικά κοινοποίησέ το. Ακόμα κι αν δεν γνωρίζεις κάποιον προσωπικά που έχει αυτοάνωσο νόσημα. Κοινοποίησέ το στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter, όπου θέλεις εσύ, στείλ το σε προσωπικά μηνύματα, όπου θέλεις εσύ. Γιατί έτσι θα βοηθήσεις και εσύ στην ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κόσμου. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Κάθε χρονιά το Μάρτιο, ιδιαίτερα τα άτομα που έχουν αυτοάνωσο νόσημα και ιδιαίτερα οργανώσεις που είναι ευαισθητοποιημένες στα αυτοάνωσα νοσήματα, δίνουν βάση στην ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κόσμου για τα αυτοάνωσα νοσήματα. Ενώ αυτά πλέον είναι μια κοινή μάστιγα και πλέον υπάρχουν πάρα πολλοί με αυτοάνωσο νόσημα, μάλιστα υπάρχουν πάνω από 200 γνωστά ή σπάνια αυτοάνωσα νοσήματα, τα οποία όμως υπάρχουν και έχουν εδραιωθεί. Παρ' όλα αυτά υπάρχει έτσι μια έλλειψη ενημέρωσης. Και αυτό επειδή κάθε φορά ένα αυτοάνωσο νόσημα εκδηλώνεται διαφορετικά στον εκάστοτε ασθενή. Από τις πιο κοινές παθήσεις είναι η χασιμοτοθυροειδίτιδα, είναι η ρευματοειδή αρθρίτιδα, είναι ο διαβήτης, είναι αυτοάνωσα νοσήματα της επιδερμίδας, για παράδειγμα ψωρίαση ή λεύκη, είναι ο λύκος, σκλήρυνση κατά πλάκας, νόσο Κρόν, λυκόιδη κολίτιδα και κοιλιοκάκι. Σχολίασα μου από κάτω ποιο άλλο αυτοάνωσο αμελό. Πώς εκδηλώνεται ένα αυτοάνωσο νόσημα? Ο οργανισμός μας είναι ένας πολύ ιδιαίτερος μηχανισμός. Ιδιαίτερα το ανοσοποιητικό σύστημά μας είναι τέλεια εκπαιδευμένο στο να αποτρέπει ιούς, βακτήρια και λοιμώξεις να βλάψουν τον οργανισμό. Σε ένα αυτοάνωσο νόσημα, λανθασμένα, το ανοσοποιητικό σύστημα τρελαίνεται λίγο. Ουσιαστικά εκεί αρχίζει και βλέπει ιστούς, όργανα, οι ορμόνες ακόμα μέσα στον οργανισμό ως βλαβερούς οργανισμούς, τους οποίους πρέπει αναγκαστικά να καταπολεμήσει. Έτσι αρχίζει και παράγει αντισώματα, όπου αρχίζει και πολεμάει είτε αυτά τα όργανα, είτε αυτούς τους ιστούς, είτε ακόμα και τις ορμόνες. Καταπολεμά τον ίδιο τον εαυτό του. Αρχίζει και δημιουργεί αντισώματα και στρέφεται είτε εναντίον ιστούς, είτε εναντίον οργάνων, είτε ακόμα ενάντια σε ολόκληρο τον οργανισμό. Αυτό κατ' επέκταση έχει πολλά συμπτώματα. Μάλιστα, τα συμπτώματα μπορεί να διαφέρουν πάρα πολύ έντονα από τον έναν ασθενή στον άλλον. Κάποιες φορές τα αυτοάνωσα νοσήματα, το εκάστοτε αυτοάνωσο νόσημα μπορεί να εξελιχθεί διαφορετικά στον εκάστοτε ασθενή. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ δύσκολο να κατανοήσουμε το τι νιώθει ο ασθενής. Μάλιστα, μπορεί να υπάρχουν δύο ασθενείς με την ίδια διάγνωση, να έχουν διαφορετικά συμπτώματα, να έχουν διαφορετική ένταση των συμπτωμάτων, μπορεί να έχουν όμοια συμπτώματα, όμως να τα νιώθουν πολύ διαφορετικά, ακόμα και τα αντισώματα να αντιδρούν διαφορετικά, ακόμα να προχωράει η ασθένεια διαφορετικά. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε προσοχή σε αυτά τα άτομα. Φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα από το 1990 και έπειτα, αυξάνονται όλο περισσότερο τα αυτοάνωσα νοσήματα. Έχει γίνει πλέον μια πραγματική μάστιγα. Πράγματα που μπορεί να προκαλέσουν ένα αυτοάνωσο νόσημα είναι, για παράδειγμα, το έντονο στρες. Και δεν μπορείς να αρνηθείς κι εσύ ότι ζούμε σε μια περίοδο έντονου στρες, παρατεταμένου στρες. Κανένας δεν μπορεί να αρνηθεί ότι έχει περάσει έστω και μια περίοδο έντονου στρες. Από το σχολείο, από τις εξετάσεις που δίνουμε, μέχρι την εργασία, οτιδήποτε μπορεί να προκαλέσει ένα αυτοάνωσο νόσημα και να το πυροδοτήσει. Επιπλέον μπορεί να υπάρξει ως αίτιο βεβαίως και η κληρονομικότητα, όμως επίσης και λοιμώξεις ή βακτήρια. Έχει παρατηρηθεί πάρα πολύ έντονα μια
αύξηση των αυτοάνωσων νοσημάτων μετά από την πανδημία COVID-19. Και εδώ έρχεται άλλη μια φορά να επιβεβαιωθεί ότι λοιμώξεις και ιώσεις μπορεί να είναι αίτια για να ξεσπάσει ένα αυτοάνωσο νόσημα. Τις μελέτες βεβαίως που αφορούν ό,τι αναφέρω θα τις βρεις πάντα κάτω στην περιγραφή του βίντεο στο πλαίσιο, ώστε να μπορείς να μελετήσεις και εσύ περαιτέρω και να ενημερωθείς αντίστοιχα, καθότι όπως είπαμε ο Μάρτιος είναι μήνας ενημέρωσης. Βλέπουμε λοιπόν ότι οτιδήποτε είναι ξένο, ο οργανισμός το καταπολεμά για να το αποβάλει από τον οργανισμό. Ωστόσο, όταν εξελίσσεται ή όταν ξεσπάει ένα αυτοάνωσο νόσημα, αρχίζει ο οργανισμός και στρέφεται εναντίον οργάνων, εναντίον του δέρματος, οστών, νευρικών κυττάρων, υγιή ιστό και οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Ακόμα και μέσα σε ολόκληρο τον οργανισμό και να ξεσπάει κάθε φορά διαφορετικά και να φέρνει φλεγμονές. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί το αυτοάνωσο νόσημα? Συχνά με ανοσοκαταστατικά, τα οποία θα ηρεμήσουν ή σχεδόν θα εξουδετερώσουν το ανοσοποιητικό σύστημα, θα το ηρεμήσουν τόσο πολύ ώστε να μην αντιστέκεται πια στον ίδιο του τον οργανισμό. Επίσης, συχνά χρησιμοποιούνται αντιφλεγμονώδη για να ηρεμήσουν την φλεγμονή και κατά τα άλλα συχνά συμπληρώνονται ό,τι λείπει στον οργανισμό. Για παράδειγμα, στη χασιμοτοθυροειδίτιδα συμπληρώνεται η ορμόνη που δεν μπορεί πια να παράγει ο θυροειδής αδένας και τη δίνουμε εμείς μέσω φαρμακευτικής αγωγής. Επιπλέον όμως το αυτοάνωσο νόσημα μένει, υπάρχει στον οργανισμό και μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με την αντιμετώπιση συμπτωμάτων. Στον πόνο, αναλγητικά, σε άλλα συμπτώματα πάλι αντιμετώπιση των συμπτωμάτων. Γνωστά αυτοάνωσα νοσήματα είναι η χασιμοτοθυροειδίτιδα και η νόσος Graves, όπου στη χασιμοτοθυροειδίτιδα τα αντισώματα στρέφονται εναντί στον θυροειδή αδένα, στον ιστό του θυροειδούς αδένα, τον καταπολεμούν και τον διαλύουν, ενώ στην αυτοάνωση θυροειδίτιδα Graves τα αντισώματα συνδέονται άμεσα με τον υποδοχέα της TSH, ουσιαστικά στρέφονται ενάντια στην TSH, που αυτό κατ' επέκταση φέρνει έναν υπερθυροειδισμό, έναν αυτοάνωσο υπερθυροειδισμό. Και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει πάλι να γίνουν αντιμετώπιση συμπτωμάτων. Ιδιαίτερα στην νόσο Graves θα πρέπει να δοθούν ανοσοκατασταλτικά ώστε να ηρεμήσει το αυτοάνωσο νόσημα, και καθότι θα αναστέλλεται το ανοσοποιητικό σύστημα θα επέρχεται ένας υποθυροειδισμός και έπειτα θα πρέπει να αντιμετωπιστεί ο υποθυροειδισμός. Στην χασιμοτοθυροειδίτιδα, όπου συχνά επέρχεται λίγο μόνο ένας υπερθυροειδισμός, κατασταλάζει και μετέπειτα συνήθως σχεδόν πάντοτε καταλήγει στον υποθυροειδισμό. Εκεί γίνεται η αναπλήρωση των ορμονών που δεν μπορεί πια να παράγει ο θυροειδής αδένας και έπειτα και πάλι αντιμετώπιση συμπτωμάτων. Το διαβήτη τύπου 1, τα κύτταρα που παράγουν ινσουλίνη μέσα στο πάνκρεας αποτυχαίνουν πια να λειτουργήσουν. Στη σκλήρυνση κατά πλάκας, τα τμήματα των νευρικών ινών του εγκεφάλου και του νοτιαίου μυαλού είναι τόσο καταστραμμένα που δεν μπορούν πια να ανανεωθούν τα νεύρα και να λειτουργήσουν σωστά. Στην ελικόδικολίτιδα, για παράδειγμα, ή στην νόσο Crohn, τα αντισώματα στρέφονται κατά των τμήματων ή κατά τη βλενογόνο του παχαίου εντέρου, του λεπταίου εντέρου ή γενικότερα του πεπτικού συστήματος και καταστρέφουν το πεπτικό σύστημα, όπως για παράδειγμα επίσης και στην κοιλιοκάκη. Απ' την άλλη μεριά βλέπουμε αυτοάνωσα νοσήματα της επιδερμίδας, όπου αποχρωματίζεται ίσως η επιδερμίδα, γιατί στρέφονται τα αντισώματα έναντι της επιδερμίδας ή έναντι της χρωστικής ουσίας που χρωματίζει την επιδερμίδα μας, για παράδειγμα στη λεύκη, ή αλλιώς ανανεώνονται πάρα πολύ γρήγορα τα κύτταρα της επιδερμίδας, για παράδειγμα στην ψωρίαση, το οποίο συμβαίνει και μέσα στα κόκαλα, μέσα στα οστά, άρα μιλάμε για ψωριασιακή αρθρίτιδα, άρα μιλάμε για πληθώρα αυτοάνωσων νοσημάτων. Και πλέον δεν είναι καθόλου σπάνιο να ακούσουμε κάποιος έχει αυτοάνωσο νόσημα. Συχνά θα ακούσουμε να συζητάνε και να λένε «Α, εγώ έχω και εσύ». Πόσο συχνά σου είχε τύχει, Εμένα πάρα πολύ συχνά. Ίσως και επειδή ασχολούμαι με το θέμα, αλλά πάρα πολύ συχνά. Κάθε Μάρτιο λοιπόν υπάρχει μια αυξημένη ευαισθητοποίηση, αυξημένη ενημέρωση για αυτοάνωσα νοσήματα. Πώς μπορείς να βοηθήσεις εσύ? Αν έχεις αυτοάνωσο νόσημα, φυσικά θα σου είναι πολύ πιο εύκολο να κοινοποιήσεις άρθρα, να κοινοποιήσεις, όπως αυτό για παράδειγμα το βίντεο, να συζητήσεις με κόσμο που έχει αυτοάνωσο νοσήματα. Ίσως θα ήθελες και εσύ να ενημερωθείς περισσότερο για το δικό σου αυτοάνωσο νόσημα, για το τι σημαίνει αυτό, για το αν θα μπορούσε πραγματικά να προκληθεί άλλο ένα αυτοάνωσο νόσημα. Έχουμε την ιδιαιτερότητα έτσι να ανοίγει η πόρτα
όταν έχουμε ένα αυτοάνωσο νόσημα για να φανεί και ένα άλλο αυτοάνωσο νόσημα ή έχουμε μια γενικότερη ευαισθησία στις χρόνιες παθήσεις. Ίσως θα μπορούσες να ακολουθήσεις τη σελίδα μου στο Instagram, τη σελίδα μου στο Facebook, ίσως να μπεις σε κάποια ομάδα στήριξης, να δεις τι περνάνε αυτά τα άτομα, ποια είναι τα διαφορετικά συμπτώματα που αντιμετωπίζουν, ίσως να δεις πώς πρέπει να ανταπεξέλθουν στην καθημερινότητα, γιατί δεν είναι καθόλου εύκολο. Σταδιακά σε κάποια άτομα μπορεί να έρχεται ένας μεγάλος περιορισμός της καθημερινότητάς τους, μπορεί να τους ρίξει πάρα πολύ ψυχολογικά, μπορεί να αντιμετωπίζουν και άλλα αυτοάνωσο νοσήματα και άλλες χρόνιες ασθένειες οι οποίες θα τους περιορίσουν. Ίσως χρειαστεί ακόμα να χρειαστούν βοήθεια. Πόσο δύσκολο είναι όταν βρισκόμαστε στην ανάγκη του άλλου να μας βοηθήσει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλήθεια. Τι θα έλεγες λοιπόν και εσύ να βοηθήσεις την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση για αυτοάνωσο νοσήματα αυτόν τον μήνα. Αυτόν τον μήνα να κοινοποιήσεις περισσότερο αναρτήσεις για αυτοάνωσα νοσήματα, να μιλήσεις περισσότερο με άτομα που έχουν αυτοάνωσα νοσήματα, να τους ακούσεις περισσότερο, να δεις τι έχουν να σου πούν, πώς αντιμετωπίζουν το αυτοάνωσο νοσημά τους, πώς ένιωσαν όταν έλαβαν τη διάγνωση. Και ξέρεις, χωρίς να θέλω να είμαι αρνητική, ένα αυτοάνωσο νόσημα μπορεί να έρθει ανα πάσα στιγμή και να ξεσπάσει ανα πάσα στιγμή σε οποιοδήποτε άτομο. Δεν αποκλείεται κανένας πια. Η ενημέρωση θα μας βοηθήσει να ανταπεξέλθουμε αν κάποιος δικός μας, στο οικογενειακό μας περιβάλλον, στο φιλικό μας περιβάλλον νοσήσει από αυτοάνωσο νόσημα ή ομιγέννητο ο ίδιος μας ο εαυτός νοσήσει από αυτοάνωσο νόσημα. Η ενημέρωση λοιπόν θα βοηθήσει να δεχτούμε και τη διάγνωση καλύτερα, να μάθεις να ζεις με ένα αυτοάνωσο νόσημα, να καταλάβεις καλύτερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβεις το αυτοάνωσο νόσημά σου. Τι θα πρέπει να γίνει, ποια φαρμακευτική αγωγή θα ακολουθήσεις, να μην είσαι απόλυτο έρμεο της ασθένειας, να μπορείς να συνεργαστείς με τους γιατρούς σου, να μπορείς να επιλέξεις και εσύ το τι θα γίνει ακριβώς με τον οργανισμό σου, τι θα γίνει με το σώμα σου, ποια θεραπεία θέλεις να ακολουθήσεις. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις ενεργή συμμετοχή στο τι θα γίνει με τον οργανισμό σου άπαξ και ξέσπασε ένα αυτοάνωσο νόσημα. Έχεις αυτοάνωσο νόσημα? Γνωρίζεις άτομα με αυτοάνωσο νοσήματα? Σε παρακαλώ, σχολίασέ μου από κάτω ποιο άλλο αυτοάνωσο αμελό που θα μπορούσε να είναι πολύ κοινό. Οπωσδήποτε πάτησε like και όπως είπαμε κοινοποίησε τα βίντεο μου, κοινοποίησε το συγκεκριμένο βίντεο για να γύρεις και εσύ μαζί μου ευαισθητοποίηση και ενημέρωση για τα αυτοάνωσο νοσήματα. Ακολούθησέ με στο TikTok, στο Facebook, στο Instagram, όπου θέλεις εσύ. Τα λέμε πάντα εδώ στο Χασιμοτάκι. Γεια! Γιατί έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και το προνόμιο να φανεί και ένα άλλο αυτοάνωσο νόσημα. Τα αντισώματα στρέφονται. Αγαπητέ μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, ένα αυτοάνωσο νόσημα και να το πυροδοτήσει.